Έλα, έλα. Όχι, όχι είναι ευκαιρία. Άντε ρε παιδιά. Ναι, αλλά δεν πρέπει να είσαι και αυτός διοικητής. Να το είναι ο ανηματέρος. Α, ανηματέρος. Δεν τσιπένει τον έστει. Έλα, Ορέστη. Παίρνω αυτά ρε. Φώναξε. Γιατί. Με αυτό δουλεύει, με αυτό, αντέχομαι. Αλλάζει παπούτσια. Χαλάσαμε όλες. Έχει να πάει δουλεύμα αύριο. Όχι, κόρνερ, το φοβάμαι αυτό. Πάλι καλό, εγώ. Δεν θα είμαι το βράδυ, εγώ θα τους πειράξουμε. Αλλά και οι Άγγλοι εκεί τραβήξανε. Κόλλησε τον άλλον. Χέρμανση, μπράβο βρε! 1-2. Α, εδώ. 1-0. 1-2-3-4. Πάγα. Έλα Μάρκο. Είναι ένα πήδημα. Κόλλησε το στην κορμί. Γιώργο, δώστο. Γιώργος είναι στο λάθος πόστο. Τι έκανε ρε αυτός. Πόσο ώρα θα κρατήσει το μάτς? Δεν ξέρω, πάντως εγώ νομίζω έκατσα. Όχι, τι έκανε. Και στην ένα στο φιλί έχουμε και το ηθικό. Μπράβο ρε Ρόμπερτ. Μπράβο ρε. Ρώμη κράτα! Άλλη μια σουτάρα. Διασπαστείτε ρε. Θέλω να κάνει σουτάρα. Όλες με τις μπαλαρίνες πες. Θέλεις να σφίξεις όσο. Άμα φάσει μπλε θα πληρωθεί αύριο. Τέτοια να το στείλει. Δεν πληρώνεστε! Έλα για πάμε, δυνατά. Αέρα, έλα. Δεν πειράζει, δικά μας είναι. Ανάποδα την Ρε δεν πειράζει. Όχι ρε, έτσι ρε. Δεν κάνει ανάποδα σήμερα. Δεν κάνει ανάποδα. Αλλιώς Έλα βάλτε αλλιώς. Πάρ' το αλλιώς. Άντε μπράβο. Ρώμη! Πόσο είμαστε? Κερδίζουμε. Ναι, σίγουρα. Όλοι μαζί κάναμε. Τι έγινε. Διαβούλευση. Είναι? Kickboxing Ναι. παίζει, ναι. Κάνουμε καλέ. Είναι αρτικός. Κάνουμε ένα παιχνίδι. Μαρία, εσύ είσαι. Μαρία, θα μην φας καμία μπάλα. Έλα Ορέστη! Ορέστη! Έλα, βάλ' το όχι ρε, γαμώτο. Άντε παιδιά, να φωνάζουμε πιο δυνατά, να στηρίξουμε τη ομάδα μας. Ναι, και μετά. Θα έλεγα τίποτα. Μπράβο. Γιώργο! Δυνατά ρε Γιώργο.